Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στην κουζίνα της μαμάς, άλλο ένα επεισόδιο με εμένα. Σήμερα θα σας τηγανίσω κάτι πάρα πολύ δύσκολο και τολμηρό, κάτι που πολλοί φοιτητές δεν τολμούν να το κάνουν. Σήμερα θα τηγανίσουμε ένα αυγό λοιπόν. Ανοίγουμε πρώτα το ψυγείο. Παίρνουμε ένα αυγό όποιο θέλετε, υπάρχουν καφέ αυγά και άσπρα αυγά. Εμείς θα επιλέξουμε το άσπρο αυγό επειδή είναι από χίνα. Προχωράμε στο τηγάνι. Αυτό είναι ένα τηγάνι. Πρώτα ανάβουμε το τηγάνι στο 3. Έπειτα περιμένουμε να ζεσταθεί. Αφού ζεσταθεί το τηγάνι μετά από 35 λεπτά, παίρνουμε το αυγό και το ρίχνουμε μέσα. Έφυγε μπαλά! Γάμο το δεύτερο αυγό. Αφού πάρουμε λοιπόν το σύνεργό μας, δηλαδή την κουτάλα, ανακατεύουμε, ανοίγουμε λίγο παραπάνω το μάτι γιατί δεν έχει αρκετή μυρωδιά. Από ό,τι φαίνεται όμως ομελέτα με ένα αυγό δεν φτάνει, οπότε χρειαζόμαστε και τρίτο αυγό. Το τρίτο αυγό δεν πρέπει να σπάσει, είναι πολύ σημαντικό να ροδίσει πρώτα, δηλαδή να ανοιχτεί με τα υπόλοιπα αυγολοπράγματα και μετά να σπάσει έτσι ομοιόμορφα μαζί με το τσοφλάκι του για να δίνει γεύση. Έτσι έχουμε κάνει έναν κύκλο, όπως λέμε ομαλή στροφική κίνηση, με αποτέλεσμα το αυγό να ψήνεται σε στυλ ΕΟΚ. Κλείνουμε πια το μάτι γιατί έχει σχεδόν γίνει η ομελέτα. Μην το βλέπετε έτσι, δεν έχει κολλήσει το τηγάνι, είναι εσκεμμένα έτσι. Χρειαζόμαστε τώρα πια ένα πιάτο για να το βάλουμε. Για να δούμε πού θα το βάλουμε. Αυτό φαίνεται κατάλληλο πιάτο, έχω φάει μόνο 3 φορές εδώ. Ας το πάρουμε. Και τώρα ρίχνουμε το αυγό στο πιάτο. Η ομελέτα μας είναι έτοιμη. Και ήρθε η ώρα να δοκιμάσουμε τι έχουμε φτιάξει. Το σερβίρουμε. Προσθέτουμε και λίγα κεφτεδάκια για να επιπλέον να δώσουμε στυλ. Και με ένα πυρούνι που έχω φάει 4 φορές δοκιμάζουμε. Πολύ νόστιμο.